κινητό. Αρκεί να έχει σπίτι, ωραίο φαγητό. Βλέπω dislike με τα comments, πιάνει πανικός. Το YouTube είναι σαν τούνελ, έχασα το φως. Μες στα σχόλια μου γράφουν μάπα το content. Προσπαθώ να βγάλω τώρα το καινούριο trend. Καλά καλά μη σε κουράζω. Έτσι κι αλλιώς στον αυτό μου δεν αλλάζω. Όσο και να θέλεις να με προσπεράσεις, δύσκολα θα είναι κάπως να με φτάσεις. Έχεις κότσια, δέχεσαι την επιλογή μου. Θα σε κάνω διάσημο στο TikTok μαζί μου. Έλα, ακολούθα το καινούριο track. Σου δείχνω πως βλέπεις ένα διάσημο life hack. Ο Τόλης είναι μέγα σε ποιο βρίσκει το content.